Καλώς ήρθατε στο πρώτο συμπόσιο Sessions Unfiltered. Μιας κουβέντας που δεν μοιάζει με καμία άλλη, γιατί μαζί θα μιλάμε για θέματα καθημερινότητας, για σχέσεις, για έρωτα, για σεξ και φυσικά θα μοιραζόμαστε αληθινές ιστορίες από ανθρώπους πολύ ενδιαφέροντες. Όλα αυτά φυσικά αφιλτράριστα. Μαζί μου η Ζένια Σιδηροπούλου. Και θα το κάνουμε με στυλ, με αισθητική και θα είμαστε εδώ για να πιάσουμε ένα παλμό αληθινό, να μιλήσουμε, να φέρουμε συζητήσεις στο φως, συζητήσεις που δεν έχουν ξαναακουστεί, με καλή διάθεση, με γέλιο και δεν θέλω να ξεχνάμε ότι πρέπει να μας ακολουθείτε στο κανάλι μας στο YouTube και στα social, στο Instagram, στο TikTok. Είμαι η Ζένια Σιδηροπούλου, αισθητικός και wellness advisor. Και εγώ είμαι η Κρίστη Μητακάκη, είμαι life coach, σύμβουλος προσωπικής ανάπτυξης και μαζί θα κάνουμε αυτή την ωραία κουβέντα με τη Ζένια και φυσικά να μείνετε κοντά μας γιατί σε όλα τα επεισόδια θα έχουμε και πολλά giveaway. Μαζί μας λοιπόν σήμερα στο πρώτο επεισόδιο του Symbosio Sessions, μία ξεχωριστή προσωπικότητα, μία εκθαμβωτική γυναίκα, η Ρένα Πανταζή ή η Ρένα Τσάν. Καλώς ήρθες στο πρώτο Symbosio Session, Ρένα μας αγαπημένη. Τη Ρένα ή αλλιώς από τα social Ρένα Τσάν. Πολλοί από εσάς την έχετε γνωρίσει από τα social και από τις πλατφόρμες, όπου βγάζει έτσι αρκετά βίντεο όσον αφορά τη γυμναστική, το styling, φτιάχνει ρούχα και εγώ προσωπικά την έχω ως πρότυπο, την ακολουθώ πάρα πολλά χρόνια, αλλά αυτό που δεν ξέρουμε είναι η πραγματική Ρένα. Ρένα, καλώς ήρθες. Καλώς ήρθες. Ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε στην πρώτη σας εκπομπή. Νομίζω ότι θα πάει πάρα πολύ καλά. Είναι κάτι που χρειαζόμαστε, να μαθαίνουμε για τις σχέσεις, για το σεξ, να είμαστε ελεύθεροι, να μιλάμε ελεύθερα και θέλω να το κάνετε, να το εκφέρετε εις πέρας και να πάει φανταστικά η εκπομπή σας. Σε ευχαριστούμε πολύ Ρένα μου. Και να πούμε εδώ, όπως το ανέφερε και η Ζένια, ότι είσαι ένας άνθρωπος πολυπράγμων. Δηλαδή, ασχολείσαι με τη μόδα, το styling, τη γυμναστική όπως είπαμε και έχεις ασχοληθεί και με τη μουσική. Και εδώ θέλω να σε ρωτήσω, πιάσε μας λίγο την αρχή του μνήματος, από πού ξεκίνησαν όλα αυτά? Κοίταξε, από πάρα πολύ μικρή ασχολιόμουν με αθλητισμό, γιατί οι γονείς μου ήταν και οι δύο γυμναστές και αθλητές. Ο παπάς μου έπαιζε επαγγελματικό ποδόσφαιρο σε μεγάλες ομάδες. Οπότε, καταλαβαίνεις, γεννήθηκα μέσα στα γήπεδα. Μεγάλωσα μέσα στα γήπεδα. Οπότε, ας πούμε, η γυμναστική ήταν κάτι που αναπόφευκτα θα έκανα. Οπότε και το σπούδασα. Τελείωσα ΤΕΦΑ Θεσσαλονίκης. Ασχολούμαι πάρα πολλά χρόνια με τη γυμναστική. Είναι κάτι που είναι πάρα πολύ μέσα στη ζωή μου. Και μετά βγήκε και το καλλιτεχνικό μου στοιχείο, το οποίο ξεκίνησε από πάρα πολύ μικρή ηλικία και αυτό, δηλαδή η ζωγραφική, να φτιάχνω ρούχα, ξεκίνησε από το δημοτικό. Έντυνα τις φίλες μου με τραπεζομάδιλα και κουρτίνες της μαμάς μου και μας κυνηγάγανε γιατί τα καταστρέφαμε όλα. Και σιγά σιγά μπήκε και η μουσική μες στη ζωή μου και όλα έχουν πάρει το δρόμο τους. Πέροχα. Ρένα, να σε ρωτήσω, εγώ σε έχω θαυμάσει ως γυμνάστρια πολλές φορές, σε ακολουθώ, κάνω γυμναστική μαζί σου. Από πολλά χρόνια πριν θυμάμαι που κάναμε γυμναστική, σε ακολουθούσαν έτσι πάρα πολλές γυναίκες. Θυμάμαι ότι είχες ξεκινήσει, τους έκανες με διάφορα εργαλεία τα οποία τους έλεγες να φέρουν από το σπίτι, δηλαδή με σκουπόξυλα, κάναμε γυμναστική. Και ήταν άνθρωποι και γυναίκες οι οποίες ακολουθούσαν πολλά χρόνια. Το έβλεπα ότι σε θαύμαζαν πάρα πολύ. Έβαζες τη μουσική σου, γενικότερα έβαζες όλο αυτό το καλλιτεχνικό στοιχείο. Αυτό που θέλω να σε ρωτήσω είναι ότι καταλαβαίνεις πρώτον ως έτσι ένα πρότυπο, ότι αποτελείς έμπνευση και γενικότερα έτσι αυτό που κυρίως θα ήθελα να σε ρωτήσω είναι ότι η Ρένα εκτός από τη γυμναστική καταλαβαίνει ότι δίνει και άλλα πράγματα στον κόσμο. Ναι,
Το αντιλαμβάνομαι, γιατί ασχολούμαι με τη γυναίκα και την άθληση πάρα πολλά χρόνια, σχεδόν 20 θα έλεγα. Ξεκίνησα από δημοτικά προγράμματα, ήμουνα στο Δήμο Βρυλισσίων. Είχα πάρα πολλές γυναίκες που με ακολουθούσαν πιστά σε όλα μου τα προγράμματα και πάντα συνδύαζα το ψυχολογικό κομμάτι, γιατί ένας γυμναστής πρέπει να συνδυάζει την ψυχολογία, το animation, δηλαδή να είναι animateur, διασκεδαστής, και παράλληλα την άθληση. Οπότε όλα αυτά σαν προσωπικότητα, όπως βλέπετε, τα συνδυάζω. Από την άλλη μεριά, επειδή είμαι και εγώ μητέρα και καταφέρνω να είμαι μια διαφορετική προσωπικότητα από τις υπόλοιπες μητέρες, δηλαδή ως εμφάνιση διαφέρω, λέω, από το κοινωνικό, ας πούμε, πρότυπο της γυναίκας εργαζόμενης μητέρας. Κάνεις εντύπωση. Μια μορφή, ναι. Είμαι ένα πρότυπο, ας πούμε, γιατί σου λέει, κοίτα να δεις, υπάρχει και αυτό στην Ελλάδα. Μιας και αναφέρεσαι σε όλα αυτά, ξέρουμε ότι έχεις τελειώσει ΤΕΦΑ. Μας είπες πριν λίγο και για τον πατέρα σου, ο οποίος ασχολείται με τον αθλητισμό, νομίζω και η μητέρα σου. Όλα αυτά βέβαια, ίσως κάποιες φορές και εμάς τις γυναίκες και με όλες τις επιρροές που έχουμε από το περιβάλλον, τα social κτλ, πιθανόν να μας φέρουν σε μια δυσκολία σχετικά με το σώμα μας, με την αυτοεικόνα μας. Εσύ ένιωσες ποτέ μια αρνητική επιρροή από το περιβάλλον σου σε σχέση με το σώμα ή να σου βγήκε με έναν αρνητικό τρόπο όλο αυτό? Θα σου πω, όπως όλα τα κορίτσια, στην εφηβεία μου είχα και εγώ τις δύσκολες στιγμές μου. Υπήρξα και πιο παχιά. Λόγω του διαβάσματος, ας πούμε, δεν είχα τον χρόνο να ασχοληθώ με αθλητισμό, οπότε είχα πάρει κάποια κιλά και είχα και ορμονικά προβλήματα, όπως έχουν πάρα πολλές γυναίκες σήμερα. Και δυσκολεύτηκα κάποια χρόνια τη ζωή μου. Δεν είχα πάντα την φανταστική εικόνα για τον εαυτό μου. Υπήρχαν στιγμές που έπεφτα. Αλλά πάντα με μέτρο. Πάντα πρόσεχα τη διατροφή μου. Φοβερά, δηλαδή πρόσεχα να μην τρώω πολλά λιπαρά κορεσμένα, να μην τρώω κακές, ας πούμε, τροφές μέσα εισαγωγικά, και πάντα προσπαθούσα να έχω τη γυμναστική μες στη ζωή μου. Είτε αυτό ήταν ένα άθλημα, είτε αυτό ήταν ένα γυμναστήριο, πάντως να υπάρχει στη ζωή μου έντονα και δυνατά στην καθημερινότητά μου. Έτσι, σχεδόν ποτέ δεν παρεκτράπηκα. Ακόμα και όταν είχα τις εγκυμοσύνες και είχα πάρει, ας πούμε, κάποια κιλά με τα παιδιά μου, προσπάθησα και γρήγορα επανέφερα τον εαυτό μου στην κανονικότητα με τη γυμναστική και τη διατροφή πάντα. Όλα αυτά έχουν ίδιο ρόλο στη ζωή. Με έναν υγιή τρόπο κατάφερες και χωρίς αιμονές, ναι μεν, προσέχω τη διατροφή μου, κάνω γυμναστική, αλλά όλο αυτό σε ισορροπία. Ναι, χωρίς να κάνω κάποια συγκεκριμένη δίαιτα. Πάντα προσπαθούσα να προσέχω. Εντάξει, υπήρχε και γυμναστική πολύ έντονο στοιχείο στη ζωή σου φυσικά. Και θέλω να σε ρωτήσω, επειδή μιλάμε για την εμφάνιση, για το σώμα, πρώτον και την εικόνα εδώ κάπου. Πρώτον, είχες ποτέ κάποιο αρνητικό σχόλιο σε όλο αυτό τη διαδρομή σου σε σχέση με την εικόνα σου, γιατί σίγουρα υπάρχει διαφορετικότητα, το ένα είναι αυτό. Και το δεύτερο είναι ότι επειδή ξέρουμε ότι ασχολήθηκες με το styling, έκανες κάποιες εκθέσεις με τα ρούχα σου, την μόδα και όλα αυτά, θέλαμε να πας λίγο και πίσω και να μας πεις και 5 λόγια γι' αυτό. Ωραία, θέλω να σου πω ότι όπως όλες μας, είχα και εγώ τα επικριτικά σχόλια. Δηλαδή, θέλω να σου πω, δεν τα είχα τόσο όσον αφορά την μορφή του σώματός μου, αλλά τον τρόπο που ντύνομαι. Αυτό κοινωνικά δεν είναι αποδεκτό. Το να είσαι μια μάνα η οποία, ας πούμε, έχει σαρανταρίσει και να είσαι ακόμα με ροζ μαλλιά, να φοράς πεταλούδες στο κεφάλι σου, να φοράς ροζ φρουφρουδένια φορέματα. Κάπως στην κοινωνική πραγματικότητα, την πατριαρχική κοινωνική πραγματικότητα της Ελλάδας, φαντάζει λίγο ξένο. Λοιπόν, εγώ με την προσωπικότητά μου προσπάθησα και το έδωσα και είπα ότι εδώ είμαι αυτή, μπορώ να είμαι ο εαυτός μου και να μην είμαι ένα τέρας, να είμαι ένας αληθινός, κανονικός άνθρωπος. Μια κανονική, αληθινή μητέρα. Και τελικά τα κατάφερα. Τώρα, όσον αφορά το ζήτημα της μόδας που μου είπες, ήταν και αυτό ένα όνειρο από πολύ μικρή ηλικία. Ζωγράφισα, θυμάμαι, όλα τα θρανία του σχολείου. Έρχονταν ο διευθυντής και με έπιανε τα κοτσίκια και με έβαζε να πλένω τα θρανία στις άλλες τάξεις που ήμουν επισκέπτρια.
Υπήρχε μέσα στη ζωή μου πάρα πολύ έντονα από πολύ μικρή ηλικία. Είχα και από τα πρώτα blog που είχαμε στην Ελλάδα, το Rena Chan Blogspot, με φωτογραφίσεις που έκανα με την καθημερινότητά μου, πριν υπάρξει καν Instagram, πριν υπάρξει Facebook. Έβαζα outfits και τα φωτογράφιζα. Μεταγενέστερα με άφησαν επιτέλους οι γονείς μου μετά τα τεφά να σπουδάσω και αυτό που αγαπούσα. Οπότε πήγα σε μια σχολή μόδα στη Βελουδάκη, που ήταν πάρα πολύ γνωστή σχολή εκείνη την περίοδο που είχα πάει εγώ. Οπότε το διδάχτηκα και αυτό. Και σιγά σιγά μπήκα και σε αυτό το χώρο ως ενδυματολόγος. Σε διαφημιστικές εταιρείες δούλευα πάρα πολλά χρόνια σε διαφημίσεις. Έχω κάνει βίντεο κλιπ, έχω κάνει κάποιες δουλειές σαν ενδυματολόγος. Δεν το άφησα ποτέ αυτό το κομμάτι, το οποίο γιγαντώθηκε την περίοδο της καραντίνας, στην οποία ξεκίνησα να ράβω και να φτιάχνω τα προσωπικά μου ενδύματα μόνη μου. Εκεί το πράγμα γιγαντώθηκε, γιατί άρχισε να βγαίνει όλο το weirdness, όλη αυτή η παραξενιά, όλη αυτή η διαφορετικότητα και η κεντρικότητα που έχω στο ντύσιμό μου ακόμα πιο έντονα. Πάρα πολύ ωραία. Και ξέρουμε ότι σε όλα αυτά που κάνεις είσαι και εξαιρετικά ευρηματική. Φτιάχνεις πράγματα από το μηδέν, από υλικά που κανένας δεν φαντάζεται. Έχεις και αυτό το ιδιαίτερο styling. Επομένως νομίζω ότι εδώ είναι το σημείο που θα θέλαμε να μοιραστούμε μαζί σας ένα βίντεο της Ρένας μας από δικές της δημιουργίες. Δουλειά να βρισκόμαστε και να μην επαναπαυόμαστε με τη μικροαστική ζωούλα μας. Λοιπόν, εγώ αυτό το έχω λύσει, έχω το χόμπι μου, ό,τι μου έρθει στο κεφάλι το φτιάχνω σε ρούχο, επίσης το φοράω να ξέρετε, το υποστηρίζω το χόμπι μου. Λοιπόν, πήρα αυτοκινητάκια, πολύ πολύ φτηνά, γιατί όπως καταλαβαίνετε χρειάστηκα πάρα πολλά. Τα έβαψα με αυτό εδώ το μεταλλικό σπρέι που αγόρασα από το χρωματοπωλείο. Λίγες ώρες αργότερα, αφού στεγνώσανε πολύ καλά, τα ένωσα με ειδικό σύρμα που είχα πάρει ακριβώς το ίδιο χρώμα με το μεταλλικό σπρέι. Λοιπόν, τα ένωσα και από την κάτω μεριά και από την πάνω μεριά, ανάμεσα από τις ρόδες, και τα συνέδεσα μεταξύ τους με τα λάστιχα. Μου βγήκε η ψυχή, μου πήρε αρκετές ώρες, δεν μπορώ να πω. Υπομονή έχω, ψυχοθεραπεία δεν κάνω, οπότε κάτι είναι και αυτό για μένα. Λοιπόν, και το αποτέλεσμα είναι αυτό. Έχω πάρει και άλλα αυτοκινητάκια για να φτιάξω και φουστίτσα, σύντομα κοντά σας, και ανυπομονώ να τα φορέσω έξω. Άντε, γεια! Και άντε πάλι μπαίνω σε ραπτικές περιπέτειες. Αυτή τη φορά με αυτή την όμορφη κουρτίνα φραουλίτσα που βρήκα στη Λαϊκή για 5-6 ευρώ. Και τι φόρεμα θα φτιάξω? Τι άλλο από αυτά τα πρικυπικά, τα Walt Disney, αυτά τα χαζορομαντικά που μου αρέσουν εμένα με τα φουσκωτά μανίκια. Ναι, αυτός ο ρομαντισμός και αυτά τα παραμύθια με έχουν καταστρέψει σε αυτή τη ζωή. Ο πρίγκιπας με τα άλογα και όλο αυτό το παραμύθι που περιμένουμε στη ζωή μας, εμένα με έχει στοιχειώσει. Αλλά το φόρεμα θα το φτιάξω, ρε παιδιά, χαλάλι του. Θα τα βάλω και τα φουσκωτά μανίκια και θα είμαι μια ωραία φραουλίτσα μέσα στη φραουλίτσα, και ναι, θα το φορέσω και δεν θέλω σχολιάκια του τύπου από κάτω από κρυάτικα και τέτοια, γιατί θα σας φάω όλους. Δεν είμαι καλά. Άντε, γεια! Λοιπόν, άκου, αυτό το ύφασμα που αγόρασα από Πελεσόφ πριν 2 εβδομάδες έχει τετραπλή ελαστικότητα. Κανονικά προορίζεται για γυμναστήριο, leggings, κορμάκια, ενόργανοι κτλ. Εγώ όμως είπα, θα γίνεις βραδινό outfit. Ξεκινάω με τη φούστα, έκοψα τα 2 κομμάτια, μετά το top, περνάω το λαστιχάκι, τα περνάω όλα από κόπτο ράπτη γιατί είμαι ψυχαναγκαστική με τις γραφές. Δοκιμάζω και τη φούστα έτσι να πάρετε μια πρώτη ιδέα πώς θα γίνει και θα γίνει φανταστικό. Πάμε για το top και στο τέλος κλείνω με το γουνάκι. Και ναι, είναι τόσο δραματικό όσο το βλέπετε, γιατί μου πήρε άπειρη ώρα να το ράψω με το χέρι. Και το φοράω λίγο Paris Hilton, λίγο Bratz, λίγο Clubwear, λίγο φουτουριστικό. Το φοράω και εφαρμόζει πάνω μου σαν υγρό γυαλί. Δεν υπάρχει αυτή η λάμψη που έχει. Ανυπομονώ να το φορέσω έξω, να τους θαμπώσω όλους. Έχουμε ένα giveaway. Η αγαπημένη Ρένα μας έχει φέρει μία από τις δημιουργίες της, την οποία μάλλον θα σας κάνουμε δώρο. Και πώς, Ρένα, για πες μας λίγο και δείξτε μας ποιο. Λοιπόν, σας έχω φέρει κάποια κομμάτια από τη vintage συλλογή μου, αυτό το τσαντάκι. Και αυτό εδώ το υπέροχο φόρεμα με
έξω τους ώμους. Δεν ήθελα να φέρω κάτι από τα δικά μου που φτιάχνω, ήθελα να προσεγγίσω πιο πολλές γυναίκες, οπότε έχω πάρει από μια παλιά συλλογή μου, αφόρετα κιόλας. Θα πρέπει να κάνουν like στη σελίδα σας, Symposium Session, και στο Sessions, και στη δικιά μου τη σελίδα Rena Chan, και ένα comment με σχολιασμό 2 φίλων σας μέσα και θα κερδίσετε, ή μπορεί να είσαστε εσείς οι τυχεροί που θα κερδίσετε αυτά τα αξεσουάρ και ρούχα που έχω φέρει. Ευχαριστούμε πολύ, Ρένα μου, γι' αυτό. Είναι έμπνευση και μάλλον η έμπνευση σε οδήγησε και στο κομμάτι του styling και να βοηθάς και άλλα άτομα πάνω σε αυτό. Και εδώ θέλω να σε ρωτήσω, πώς μπήκε το My Style Rocks στη ζωή σου, έτσι έμεσα, άμεσα? Πες μας γι' αυτό, γιατί ξέρουμε ότι κάπως και με κάποιο τρόπο συμμετείχες. Κοίταξε, ακριβώς, δεν συμμετείχα στο My Style Rocks, δεν ήθελα να συμμετέχω στο My Style Rocks. Μου είχαν κάνει πολλές προσεγγίσεις η εκπομπή να έρθω σε casting, να πάω σε casting. Πήγα μια φορά, πήγα και δεύτερη φορά γιατί προχώρησα. Όταν είδα το στοιχείο του reality αρκετά έντονα μέσα σε όλο αυτό, αποχώρησα εκεί ο τελώς. Δεν ήθελα να συμμετέχω καθόλου. Τι ήταν αυτό που δεν σου άρεσε, να επιτρέπετε? Θέλανε να κοντραριζόμαστε μεταξύ μας. Γι' αυτό φάνηκε από το δεύτερο casting. Δηλαδή να υπάρχει ίντρικα, ναι. Να μιλάει μία αρνητικά για την άλλη, να αυτό. Εγώ αυτό το εντόπισα αμέσως και επειδή είχα δει και κάποιες προηγούμενες εκπομπές, αποφάσισα ότι δεν θέλω να συμμετέχω. Αν και με ξαναπροσεγγίσαν, σας λέω, 3 χρονιές μου στέλνανε μηνύματα να συμμετέχω. Βεβαίως, συμμετείχα. Διότι ενδιαφέρει. Ναι, ενδιαφέρει και μάλλον είχα δει και τα βίντεο μου με τις δημιουργίες μου. Γιατί εγώ φτιάχνω. Followers, βέβαια, έχω και αρκετούς followers. Συμμετείχες έμεσα όμως? Ναι, συμμετείχα γιατί πάρα πολλές φίλες μου τις είχαν προσκαλέσει και αυτές και αποφάσισαν να συμμετέχουν. Πολύ ωραία. Οπότε προσπάθησα να βοηθήσω όμως όσο μπορούσα και εγώ με τα ρούχα που έχω, γιατί έχω μεγάλη γκαρνταρόμπα και από τα πράγματα που φτιάχνω, αλλά έχω και γενικώς πολύ μεγάλη γκαρνταρόμπα με μεγάλους σχεδιαστές κτλ. Και βοήθησα κάποιες φίλες μου που συμμετείχαν. Και όλες ευτυχώς πήγανε πάρα πολύ καλά. Ας πούμε και η Όλγα και η Μπι και η Μορτασία και η Φωτεινή πήραν τις πρώτες θέσεις, ας πούμε, και η Μπι πήγε στον τελικό. Φανταστικά πλάσματα όλα και φοβερά εμβληματικές καλλιτέχνηδες. Είχαν πάρει και ρούχα σου, δηλαδή? Είχαν πάρει κάποιες και ρούχα μου, κάποιες όλες. Τα δίνω απλόχερα. Έδινα και σε άλλες διαγωνιζόμενες ρούχα μου, δηλαδή δεν έδινα μόνο σε αυτές. Μου ζητάγανε κάποια κομμάτια και άλλες κοπέλες. Αλλά μέχρι εκεί. Ναι. Δεν το πολύ διαφήμιζα και αυτό. Δηλαδή, όταν φοράγαν κάποιο ρούχο, άντε να έβγαζα μια φωτογραφία σε ένα story ότι αυτή πολύ φόρεσε. Σημαντικό όμως, έτσι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν είναι κάτι που τρελαίνομαι. Εσύ όχι. Ότι το έκανα. Ναι. Εγώ το έκανα για τις φίλες μου. Ναι. Όλες οι φίλες μου που είχαν ανάγκη την ανάγκη μου, το έκανα. Ας πούμε, όπως και οι φίλες μου τραγουδίστριες που μου ζητάνε ρούχα μου για παρουσιάσεις ή για συναυλίες, τους τα δίνω απλόχερα. Αλλά με αυτές τις κοπέλες ούτως ή άλλως έχω συνεργασία. Δηλαδή και η Μορτασία που είναι ενδυματολόγος μου ζητάει ρούχα για βίντεο κλιπ. Όλα τα κορίτσια δηλαδή έχουμε συνεργασία και μεταγενέστερα, στα οποία έχω και χρηματική απολαύση. Δηλαδή πληρώνομαι, νοικιάζω τα ρούχα που δίνω για ένα βίντεο κλιπ ή για μια άλλη εκπομπή. Φυσικά είναι η δουλειά σου. Ναι. Τα νοικιάζω όπως ένα βεστιάρι. Κάπως έτσι. Ρένα, να σε ρωτήσω το εξής θα ήθελα. Είπες νωρίτερα ότι κάποια στιγμή ότι ασχολήθηκες με τη μουσική. Ήσουν η βασική τραγουδίστρια κάποια στιγμή ηλεκτρονικού συγκροτήματος και κάποιου μουσικού ντουέτου. Γιατί σταμάτησε αυτό και γενικά πώς προέκυψε? Ήταν μια περίοδο μήπως πριν που ήσασταν ζευγάρι με τον Τάκη Τσάν, ήταν πιο μετά, πότε προέκυψε αυτό? Θα σου πω, επειδή ήμουνα πάρα πολλά χρόνια με τον πρώην σύζυγό μου, ο οποίος ήταν γνωστός ράπερ της ελληνικής σκηνής και πρωτοπόρος. Είναι γνωστό, θα έλεγα, γιατί είναι ακόμα γνωστός. Ερχόμουν σε επαφή με στούντιο, μουσικούς στην καθημερινότητά μου, συναυλίες, είχα γνωρίσει πάρα πολύ κόσμο. Και κάποια στιγμή γνώρισα ένα μουσικό παραγωγό και θέλησα να κάνω και το δικό μου όνειρο πραγματικότητα, γιατί πάντα είχα πολύ καλή φωνή, κατάγαμε και από μουσική γενεά. Είχα θέους τραγουδιστές, και κυρίες. Να μην το πούμε αυτό, εννοείται θα το πούμε. Έπαιζα και ίδια πιάνο και τραγουδούσα πάρα πολύ όμορφα.
Η φωνή βεβαίως έχει χαλάσει τώρα λόγω του σκι που κάνω, του χειμερινού σκι στο βουνό. Έρχεται η μαζί με όλα τα άλλα, κάνουμε και σκι. Ναι, άλλη είναι πάρα πολύ. Είστε και δασκάλα σκι. Είμαι δασκάλα σκι πολλά χρόνια και περιζήτητη θέλω να σου πω. Για personal architect. Οπότε σχημάτισα και εγώ ένα ντουέτο ηλεκτρονικού σχήματος. Πώς λεγόταν αυτό? Red Wires λεγόταν. Δεν έκανε πολύ λαμπρή καριέρα. Θέλω να σας πω γιατί είχε αγγλικό στίχο, που στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ δύσκολο ο αγγλικός στίχος να πετύχει. Ακόμα και τώρα τα pop, electro pop, synth pop, το style της μουσικής που έκανα εγώ, συγκροτήματα έχουν ελληνικό στίχο για να πετύχουν. Και πάλι ακόμα δεν μπορώ να πω, ας πούμε, ότι είναι στα φόρτε τους. Τώρα ανεβαίνει η σκηνή. Εμάς μας βλέπανε 5 άτομα κι εμείς. Αλλά κάναμε, ας πούμε, 3 δίσκους. Κάναμε. Εσάς σας άρεσε αυτό που κάνατε? Πολύ. Και θα το τιμώ όλη μου τη ζωή. Ναι. Αλλά σαφώς και με βοηθήσει και η επαφή με τον πρώην σύζυγο. Ναι. Και μιας και το αναφέρεις, εντάξει, νομίζω ότι πρέπει να πούμε για αυτό το μεγάλο, τεράστιο κεφάλαιο της ζωής σου, τον Τάκη Τσάν, γνωστό ράπερ, από τους πρώτους που έφερε στην Ελλάδα τη ράπ μουσική. Ένας άνθρωπος ο οποίος, καλός ή κακός, είναι ένα αντισυμβατικό άτομο σε σχέση με τα ελληνικά δεδομένα. Πώς είναι να μεγαλώνεις μαζί του, γιατί ήσασταν από μικροί μαζί και βέβαια να έχεις και 2 παιδιά. Ναι. Θέλω να σου πω ότι όταν εμείς βρεθήκαμε με το Τάκη, ήμασταν πάρα πολύ μικρά παιδιά, 24 χρόνων, και έγινε η οικογένεια πάρα πολύ γρήγορα, χωρίς καν να καταλάβουμε αν μπορούμε να φέρουμε εις πέρα σε αυτό το project, οικογένεια με παιδιά. Αλλά και οι δύο έτσι με αυτή την ανεμαλιά μας και αυτή την αυθορμητοσύνη, αν υπάρχει αυτή η λέξη, νομίζω δεν υπάρχει, αλλά θα την δημιουργήσω εγώ. Εδώ κάνουμε ό,τι θέλουμε. Ναι, ωραία. Έτσι, νιώσε ελεύθερα. Λοιπόν, αυτή την ελευθερία που είχαμε, αποφασίσαμε να κάνουμε οικογένεια, χωρίς καν να καταλάβουμε τι μας συμβαίνει. Και θέλω να σου πω ότι όλο αυτό πήγε πάρα πολύ καλά. Πήγε πάρα πολύ καλά. Έχουμε φτιάξει 2 φανταστικά πλάσματα. Αν και έχουμε πάρει διαζύγιο τα τελευταία 13 χρόνια. Έχουμε υπέροχη σχέση, που οι υπόλοιποι τη μεταφράζουν ως Σουηδία, κάτι πολύ κακό, θα έλεγα, δεν είμαστε Σουηδία. Θα έπρεπε να ήμασταν το normality. Θα έπρεπε όλοι οι άνθρωποι χωρίζοντας να έχουν αυτή την σχέση. Ο Τάκης για μένα δεν είναι πρώην σύζυγος, είναι κάτι παραπάνω από αδελφός. Για παράδειγμα, χθες κοιμήθηκε σπίτι μου. Δηλαδή θέλω να σου πω ότι έχουμε τέτοια σχέση που μπορεί να έχω εγώ σύντροφο και ο Τάκης να έχει μαλώσει με τη δικιά του ή να θέλει να έρθει σπίτι μου να δει τα παιδιά και να κοιμηθεί σπίτι μου. Υπάρχει το δωμάτιό του, φοβερή σχέση με τους γονείς μου. Πήγαινε διακοπές στο σπίτι μου στην Κέρκυρα με τους γονείς μου χωρίς να είμαι εγώ εκεί. Δηλαδή υπάρχει αυτή τη σχέση όχι μόνο μαζί μου και με τα παιδιά μας και με την οικογένειά μου. Δηλαδή η οικογένειά μου τον έχει αγαπήσει όπως τον αγαπάω κι εγώ. Είναι πάντα δίπλα μας, μας στηρίζει, φανταστικός άνθρωπος, υπέροχος άνθρωπος. Δεν έχω τι άλλο να πω. Δηλαδή στην κοινωνία μπορεί να φαντάζει ένας τύπος που γράφει gangsta rap, μιλάει για θέματα περιθωριοποιημένα. Αλλά αυτός ο άνθρωπος, ο ίδιος, είναι και ένας υπέροχος άνθρωπος που μας έχει σταθεί κάθε λεπτό και κάθε στιγμή. Ρένα, η rap μουσική και γενικά οι καλλιτέχνες που ασχολούνται, έχεις περάσει μαζί με τον Τάκη μέσα από αυτό, έχουν πολύ συνδεθεί με το σεξ, τη βία, τα ναρκωτικά. Πλέον μιλάνε και πάρα πολύ, όχι η rap μουσική γι' αυτό. Εσύ βίωσες από τις εμπειρίες σου δίπλα στον Τάκη Τσάν κάτι από όλο αυτό, κάτω από την dark πλευρά ουσιαστικά, να το πούμε έτσι, αυτού του χώρου? Θα σου πω, η rap έχει να κάνει με στίχο κυρίως, δεν έχει να κάνει τόσο με τη μουσική. Η μουσική είναι background, από πίσω. Σωστά. Οπότε, ας πούμε, κάθε rapper ή trapper, ας το πούμε, ό,τι θέλεις, και low bap, υπάρχουν πάρα πολλά είδη πλέον, ή και spoken word, που είναι απλή απαγγελία ποιήσης. Έχει να κάνει με την αλήθεια σου. Την προσωπική σου αλήθεια. Δηλαδή, για να λέγεσαι rapper, πρέπει να μιλάς για την προσωπικά σου βιώματα, για αυτά να μιλάς στην ποιήσή σου. Είναι ποιήση. Μπορείτε να είναι είτε πιο elegant, ας πούμε, όπως την κάνει πλέον ο Lex, που είναι λίγο πιο αλληγορική, πιο μεταφορική,
Ή μπορεί να είναι πιο rough, πιο άγρια, όπως την έκανε ο Τάκης, που μιλάει για την πραγματικότητα, είναι ποίηση του δρόμου, με αλήτικους στίχους, με αργό μέσα. Οπότε, ας πούμε, αν είσαι ένα παιδί που έχει μεγαλώσει στους δρόμους, όντως πραγματικά είχαν μεγαλώσει στους δρόμους, είχαν μεγαλώσει δύσκολα, με φτώχεια. Τα βιώματά σου δεν είναι τα ίδια με ενός παιδιού που έχει μεγαλώσει στην Κηφισιά, με την άνοσή του, με την άνεσή του. Είναι ένα παιδί που έχει μεγαλώσει στους δρόμους, έχει συναντήσει περιθωριακές φιγούρες. Οπότε για αυτά θα γράψει. Θα γράψει εννοείται για ναρκωτικά, αφού τα έχει συναντήσει, έχουν πεθάνει πάρα πολλοί φίλοι του. Θα γράψει για αλητίες, θα γράψει για οτιδήποτε, για σεξ, για σεξουαλικές επαφές. Ας πούμε, ένα πολύ γνωστό κομμάτι του Τάκη είναι η Σούζη, που πλέον για να το πει, επειδή είναι political correct πλέον στις μέρες μας να λες αυτούς τους στίχους, ρωτάει το γυναικείο κοινό. Παιδιά, να το πω αυτό το τραγούδι. Κορίτσια, να το πω αυτό το τραγούδι. Μου επιτρέπετε? Μιλάει για μια σεξουαλική επαφή που έγινε random με μια κοπέλα και είναι πολύ άγουρα και την περιγράφει πολύ ρεαλιστικά. Στο κομμάτι του που βγήκε το 2000, το 99. Φουλ πρωτοποριακό να γράφεις τέτοιο στίχο εκείνη την εποχή. Πολύ σκληρό στίχο. Ναι. Αλλά έχουν αλλάξει εποχές. Έχουν αλλάξει εποχές. Δηλαδή, ενώ τότε μπορεί να ακουγόταν πολύ σίγουρα πιο άνετα, τώρα μπορεί να έχει περισσότερες αρνητικές. Τώρα, ναι, με την woke κουλτούρα, όλοι προσέχουμε τι θα πούμε. Ναι. Ακόμα και μια γυναίκα μπορεί να πει κάτι λάθος που μπορεί να παρερμηνευτεί και να της κάνουν cancel την άλλη μέρα, να εξαφανιστεί. Πόσους influencer έχει συμβεί να πούνε κάτι λάθος. Φυσικά, σε πάρα πολύ κόσμο. Και πρέπει όλα να τα φιλτράρουμε. Αλλά εμείς είμαστε, είπαμε, αφιλτράριστα όλα εδώ. Ναι, κοίταξε, στο YouTube ακόμα υπάρχει το αφιλτράριστο, αλλά και εκεί πέρα, ας πούμε, κάποιες λέξεις, ας πούμε, δεν μπορεί να τις λες. Δηλαδή, μπορεί να σου κάνει ban το YouTube, γιατί εσύ ανέφερες μια λέξη που δεν είναι, ας πούμε, ακούστηκε. Ναι, βεβαίως, πρέπει να τα προσέχεις όλα αυτά. Ναι. Πολύ ωραία. Εδώ θέλω να σε ρωτήσω, βέβαια, ότι. Κοίταξε να δεις, έχεις ζήσει μια έντονη ζωή, κακά τα ψέματα. Ήσουν δίπλα σε αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος ήταν σε συγκρότημα πάρα πολύ γνωστό, του Ζητανή, έκανε περιοδίες. Από όλη αυτή την περίοδο της ζωής σου υπάρχει κάποια δυσάρεστη εμπειρία, κάτι που θυμάσαι έντονα αρνητικά? Κοίταξε, είχα πάρα πολύ ευχάριστη διαβίωση με τον Τάκη. Μεγαλώσαμε όσο μπορούσαμε και εμείς στην παιδική μας ηλικία που ήμασταν το 24, γιατί πλέον δεν ακούς τέτοιες ηλικίες να κάνουν παιδιά. Όχι, βέβαια. Εντάξει, αν δεν έχουν περάσει τα 35, πλέον δεν βλέπεις οικογένειες. Είχαμε πάρα πολύ καλή ζωή. Δεν μπορώ να πω ότι είχα κάποια δυσάρεστη εμπειρία. Πιο μικρή θα μπορούσα να πεις ότι είχα κάποιες δυσάρεστες εμπειρίες από τον τρόπο που μας μεγαλώσαν οι γονείς μας. Γιατί οι γονείς μας μεγαλώσανε πολύ πατριαρχικά. Δηλαδή, δεν υπήρχε καθόλου συνομιλία, δεν υπήρχε επαφή με τους γονείς, να μιλάμε ελεύθερα για το σεξ, να μας μιλάνε για πράγματα που πρέπει να προσέχουμε, για πράγματα που πρέπει να ζητάμε ως γυναίκες. Στην αρχή της σεξουαλικής σου βεβαίως, δεν ήξερα τίποτα, δεν υπήρχε κάποια ενημέρωση. Μηδέν και δεν υπήρχε τότε ούτε και στα σχολεία, γιατί τώρα έχει αρχίσει να μπαίνει αυτό το κομμάτι, αλλά τότε δεν υπήρχε διαδίκτυο, social, δεν υπήρχε το ίντερνετ. Δεν μπορούσε να μάθεις καμιά πληροφορία. Έπρεπε όλα να τα ανακαλύψεις μόνος ή μόνη σου. Οπότε, ας πούμε, οι πηγές ήταν κάτι παππούδες που, ας πούμε, στα μικρά αγοράκια λέγανε να πάνε στα μπουρδέλα και στα κοριτσάκια λέγανε μην τολμήσεις και πας με άντρα γιατί θα μείνεις έγκυος, γιατί θα κολλήσεις AIDS. Υπήρχε όλη αυτή η κακιά κουλτούρα. Με αποτέλεσμα, οι γυναίκες να μεγαλώνουμε χωρίς να γνωρίζουμε το σώμα μας. Χωρίς να ζητάμε πράγματα για εμάς. Χωρίς να ζητάμε ευχαρίστηση. Όλα αυτά τα έμαθα με το πέρασμα των ετών από μόνη μου, από παρέες, από τα social media, από το ίντερνετ, θέλοντας εγώ να μάθω για τον εαυτό μου τι πάει να πει ευχαρίστηση. Οπότε θέλω να πω, ας πούμε, σε όλα τα κορίτσια και σε όλες τις γυναίκες, ακόμα και στις μεγαλύτερες γυναίκες, ότι όλο αυτό το πράγμα εξελίσσεται. Και ακόμα το καλύτερο σεξ σας δεν το έχετε κάνει. Δεν το έχετε κάνει. Είναι κάτι το οποίο σου έλειψε ουσιαστικά όταν ήσουν πιο μικρή, είναι κάτι το οποίο. Ναι, γιατί δεν ήξερα να ζητάω πράγματα από τους άντρες. Θεωρούσα ότι απλά είμαι μια μορφή γυναίκα που ο άλλος θα πάρει ό,τι μπορεί από αυτήν, θα του δώσω ό,τι μπορώ εγώ
Και πρέπει να του δώσεις εσύ, Ναι. χωρίς να πάρεις απαραίτητα. Όχι, δεν το ήξερα ότι μπορώ να πάρω. Ναι, είναι Δεν ότι ήξερε τι πάει να η πει. ικανοποίηση του άλλου Δεν ήταν το ήξερα τι πάει να πει ο προκείμενο. οργασμός γυναικείος. Ναι. Νόμιζα ότι ήταν να κάθεσαι έτσι. Δεν υπήρχε. Όχι, δεν υπήρχε, δεν ήξερα τι είναι. Απλά να κάθεσαι. Άντε να κάνεις και ένα παιδί, αυτό μπορεί να είναι και οργασμός. Αυτό δεν. Όταν το ανακάλυψες, τι είπες, Ναι, τι σκέφτηκες? Υπάρχει Θεός. Υπάρχει Θεός, ναι. Η ερωτική σου ζωή φαντάζομαι άλλαξε μετά από αυτό. Ναι. Και αλλάζει. Παιδιά, σας λέω. Δεν Μεγαλώνοντας έχουν αλλάζει. έρθει τα καλύτερά σας χρόνια. Ρένα, μετά από κάποιο σημείο και έπειτα που χωρίσατε με τον Τάκη, μπήκες ξανά στο παιχνίδι του φλερ, του έρωτα, του σεξ, όλο αυτό. Πώς λειτουργεί για σένα όλο αυτό, δηλαδή, ενώ ποια εμπειρία σου, ο έρωτας, το πάθος, το Κοίταξε. σεξ υπάρχουν Και μετά τον Τάκη είχα μια μεγάλη σχέση. Ναι. Οπότε όταν έφυγα και από την άλλη μεγάλη σχέση, ξαφνικά βρέθηκα μετά από πολλά χρόνια μονογαμίας, γιατί ήμουν και μονογαμική, και αφλερτάριστη, ούτε φλέρταρα καν, δεν κοίταζα άντρες, δεν μ' άρεσε. Ένιωθα, ας πούμε, και αυτό είναι στοιχείο της πατριαρχικής κοινωνίας, ότι αν κοιτάξεις, είναι σαν να απατάς τον άλλον, είχα τύψεις. Οπότε μου είχε μπει μέσα μου όλο αυτό το μικρόβιο, ας πούμε, και δεν μπορούσα να φλερτάρω. Αλλά θέλω να σας πω ότι η συζήτηση δεν τελειώνει ποτέ. Ακόμα και όταν μεγαλώνουμε, ακόμα και όταν είμαστε μητέρες, μπορεί να είμαστε όμορφες, να είμαστε σεξουαλικές, να είμαστε θελκτικές. Και αυτό το ανακάλυψα μετά και τη δεύτερη μεγάλη σχέση που είχα μετά τον σύζυγό μου. Μετά τις μονογαμικές σχέσεις. Μετά τις μονογαμικές σχέσεις, τέλος πάντων, που είχα. Βγήκα ξανά στην αγορά εργασίας και στην αρχή θα μπορώ να πω πολύ τρομαγμένη. Και έλεγα, μετά από τόσα χρόνια που έχω να φλερτάρω, που έχω να ασχοληθώ με άντρες, πώς θα είναι όλο αυτό, έχει αλλάξει όλο. Μπήκες και σε πλατφόρμες έτσι από Όχι. για να ξέρεις, Είμαι παραδοσιακή σε αυτό. Δεν ήθελα να μπω σε πλατφόρμες. Δεν τις αναζήτησα ποτέ. Γιατί θέλω να σας πω ότι, εντάξει, λόγω της εμφάνισής μου, επειδή είμαι και λίγο πιο ξεχωριστή, πιο ιδιαίτερη, πιο ερωτική. Και έχω και ένα έτσι κάπως πιο παιχνιδιάρικο ντύσιμο. Δεν έχω πρόβλημα προσέγγισης από άντρες. Δηλαδή, πραγματικά δεν το περίμενα αυτό. Ας πούμε, όταν βγήκα έξω και διασκέδασα, με προσεγγίζαν ακόμα και στα μπαρ, ναι, και στα κλαμπ. Δηλαδή, δεν είχα τέτοιο θέμα. Καθώς και στο Instagram. Και πολύ μικρότεροι άντρες. Οι μεγαλύτεροι δεν με προσεγγίζουν. Ναι, ίσως δηλαδή το look δεν αρέσει στους μεγαλύτερους άντρες, αλλά δεν με χαράζει καθόλου αυτό εμένα. Ποια είναι η ιδανική προσέγγιση από έναν άντρα προς εσένα? Εμένα μου αρέσει η προσέγγιση η άμεση. Δεν μ' αρέσει κρυμμένη πίσω από τα social media. Ακόμα και κάποιον από τα social media να το γνωρίσει. Και είσαι πολύ ανοιχτή, νομίζω. Θέλω να μου μιλήσει και να πει: Έλα να πούμε για ένα ποτάκι, κοριτάκι. Παραδοσιακά λίγο εδώ, Ναι, θέλω ο άλλος να μου δείξει ακριβώς τι είναι, να μου μιλήσει. Θέλω να δω, έχεις τα guts, φίλε, να με πλησιάσεις, να μου μιλήσεις. Εκεί θα φανεί ο άντρας. Εσύ πλησιάζεις άντρες? Όχι. Είμαι και σε αυτό παραδοσιακή. Μπορεί να ρίξω ένα βλέμμα μέχρι εκεί, αλλά όταν ο άλλος θα έρθει να μου μιλήσει και θα κάνουμε το eye contact, μετά πάει. Θα μιλήσω πολύ ελεύθερα. Απλά πρέπει την πρώτη προσέγγιση να μου την κάνει αυτός. Πάρα πολύ ωραία. Ναι. Και το εκτιμώ. Δεόντως. Δηλαδή, οι άντρες που έχω βγει μετά από τις σχέσεις μου ήταν αυτοί που με προσέγγισαν άμεσα, δυναμικά. Γιατί σου δίνει, ας πούμε, την προσωπικότητά σου. Γι' αυτό δηλαδή θα ήταν και μια πρόταση στα αγόρια. Το έχετε χάσει, αγόρια. Σταματήστε το ίντερνετ, βγείτε, μιλήστε. Θα φάτε ένα άκυρο, ένα δεύτερο άκυρο. Η τρίτη, υπάρχει μια στατιστική. Δηλαδή, στις 10, μία. Θα ενδώσει. Για να μην πω θα σου κάτσει. Θα ενδώσει από εκεί, δεν μπορεί να μην το πεις και έτσι. Και να πούμε εδώ πέρα βέβαια ότι έχει ζήσει όλο αυτό το κομμάτι και με μακροχρόνιες σχέσεις και ίσως τώρα και με πιο εφημερές σχέσεις και το σεξ και τον έρωτα και όλα αυτά. Αν θα μπορούσες να μοιραστείς ένα μυστικό με τις γυναίκες που μας βλέπουν, τι θα τους έλεγες από όλη σου την εμπειρία? Λοιπόν, θα έλεγα ότι θα πρέπει να είναι ειλικρινείς με τον εαυτό τους και με τους άλλους. Αυτό που θέλουν να το ζητάνε άμεσα, να το δείχνουν και γενικώς να μην βάζουν κάτω την ευχαρίστησή τους, να με την παραμερίζουν, να τη ζητάνε, να ζητάνε τη δική τους προσωπική ευχαρίστηση.
τέρμα πια αυτό το παιχνιδάκι. Οι γυναίκες πρέπει πλέον να πάρουν τη ζωή τους και την ερωτική του ζωή στα χέρια τους. Ναι. Πολύ ωραίο μήνυμα αυτό, Ναι. για όλες τις γυναίκες που μας βλέπουν. Και να ανοιχτούν, και όπου γενικότερα υπάρχει και θέμα να αναζητήσουν οπωσδήποτε και βοήθεια, πρέπει να πούμε και αυτό, είναι πάρα πολύ βασικό. Εγώ άρχισα πάρα πολύ να πάω. Ουσιαστικά για τους ειδικούς. Ναι. Εγώ άρχισα πάρα πολύ να πάω στο ψυχολόγο. Γιατί είχα αυτά τα μυαλά τα παλαιακά. Μου λέει, δεν το χρειάζομαι, είμαι άνετη, δεν έχω πάθει και τίποτα. 5 κρίσεις πανικού, 5 δεν μπορούσα να αναπνεύσω. Τραγικά πράγματα. Από τότε δεν είχα να ζητήσει. Προσπάθησα να τα λύνω μόνη μου. Ακόμα και τις κρίσεις πανικού που πάθαινα, που ήταν πολύ έντονες, δηλαδή θα χρήζανε φαρμακευτικής περίθαλψης, τις αντιμετώπισα, παιδιά, μόνη μου. Νομίζω επειδή είσαι πολυπράγμνο και γενικότερα νιώθεις ότι έχεις τον έλεγχο και κάνεις πολλά πράγματα. Κάπου εκεί το χάνει. Δεν λέω ότι ο ψυχολόγος είναι πανάκια, ότι θα σου λύσει όλα τα προβλήματά σου. Στην Αθηνά και χειρακίνη. Δηλαδή τον εαυτό σου πρέπει να τον δουλεύεις και μόνος σου και με την βοήθεια του ψυχολόγου. Αλλά σίγουρα εγώ, ας πούμε, από τότε που ξεκίνησα από ψυχολόγο, πέρσι δηλαδή, με το Σεπτέμβρη πέρσι δηλαδή, είναι πάρα πολύ πρόσφατο στη ζωή μου. Έχω αλλάξει, έχω φέρει τα πάνω κάτω στη ζωή μου. Έχουν γίνει τόσο δραματικές αλλαγές που δεν μπορούσα να φανταστείς. Μόνο προς το καλύτερο. Έχω θέσει τα όρια μου σε συντρόφους, έχω θέσει τα όρια μου στους γονείς μου, τους ίδιους που τους λατρεύω, μου έχουν μεγαλώσει φανταστικά, αλλά βάλανε μέσα στην προσωπική μου ζωή. Αλλάζει με κάποιο τρόπο η ζωή σου όταν δουλεύεις με τον εαυτό σου. Και έχω την εντύπωση ότι έχει πάρει και πολύ φορά η καριέρα σου και θα συνεχίσει να παίρνει. Βεβαίως, και η φαντασία δεν σταματάει ποτέ. Ρένα, νομίζω θα μπορούσαμε να μιλάμε μαζί σου για πάντα. Είναι πάρα πολλές οι πληροφορίες που έχεις να μας πεις, να μας μεταδώσεις γενικότερα. Αλλά θα ήθελα να μας πεις έτσι έστω κάτι μικρό, κάτι ακραίο που μπορεί να υπήρχε κάποια στιγμή στη ζωή σου, είτε που έχει να κάνει με το ερωτικό κομμάτι, το σεξουαλικό, είτε και με κάποια φίλη ή φίλο, δηλαδή που συνάντησες κάποιο θέμα που είπες όχι, δεν πάει άλλο ή κάτι τέτοιο. Κοίταξε, στη ζωή μας θα συναντήσουμε πάρα πολύ κόσμο. Θα συναντήσουμε άτομα χειριστικά, άτομα που έχουν διάφορες διαταραχές, ναρκισσιστικές διαταραχές, ελοχεύουν παντού. Υπάρχουν πολλοί ναρκισσιστές με διαταραχή, όχι με ναρκισσιστικά χαρακτηριστικά, όπως μπορεί να έχουμε όλοι μας. Και εγώ έχω ναρκισσιστικά χαρακτηριστικά, μου αρέσει να προβάλλομαι, αλλά είναι χαρακτηριστικά. Δεν είναι όλη η προσωπικότητα. Οι διαταραχές όμως είναι πολύ προβληματικές και τις συναντάμε και στην. Βεβαίως. Εγώ πάντα ήμουν ένα άτομο που ήθελα να κάνει καλό, να κουράρει τους ανθρώπους, να τους κάνει καλά. Με αποτέλεσμα να μπλέκω συνέχεια σε λάθος σχέσεις. Θέλοντα να το παίζω νοσοκόμα. Και φιλικές. Ναι, Μαρία Τερέζα. Και φιλικές και ερωτικές. Λοιπόν, αυτό αλλάζει. Και αλλάζει πολύ με την ψυχοθεραπεία. Βάζω τέρμα σε αυτές τις σχέσεις τώρα από day 2. Day 2, καταλαβαίνω, δηλαδή αντιλαμβάνω την προσωπικότητα, δεν δίνω καμία ευκαιρία. Και με την εμπειρία σου το αντιλαμβάνεσαι, αλλά άργησα πάρα πολύ. Άργησα πάρα πολύ, δηλαδή μου ρούφηξαν το μεδούλι μου. Έχεις και πιο στενά όρια και σε σχέση με αυτό που είχες πριν. Τις τερμάτισα αυτές τις σχέσεις και τώρα πλέον όταν γνωρίζω άτομα τα οποία έχουν κάποιο είδους διαταραχή που εισβάλλει στην προσωπικότητά μου και στο προσωπικό μου χώρο, τη τερματίζω πολύ σύντομα, την αντιλαμβάνομαι αμέσως πλέον. Νομίζω ότι είναι πολύ ωραίο και αυτό που λες και αυτό έρχεται με την εμπειρία, αλλά νομίζω ότι είναι και η ώρα να τελειώσουμε αυτόν τον καταιγισμό ερωτήσεων. Ήσουν μέχρι τώρα υπέρ απολαυστική, αλλά σαν τελευταία ερώτηση θέλω να μου πεις τι σημαίνει για σένα ευτυχία και αν νιώθεις ότι μέχρι τώρα την έχεις βρει. Ναι. Κοίταξε, κάποια κομμάτια της ζωής μου είναι ακόμα υποκατασκευή. Δηλαδή, ας πούμε, ακόμα δεν έχω φτάσει στην τελειότητα όσον αφορά το χώρο της μόδας. Δηλαδή, έτσι, εκεί πέρα που θέλω να το πάω. Αλλά μπορώ να πω ότι είσαι και μοναδική και ξεχωριστή και θέλω να πω. Θέλω να το τελειοποιήσω. Ναι, και εγώ θέλω να πω επίσης ότι επιμένω και έχω πει άπειρες φορές ότι πραγματικά είσαι μοναδική και ότι πρέπει να δείξεις περισσότερο το ταλέντο σου προς τα έξω. Θα γίνει. Θα γίνει, είμαι σίγουρη ότι θα γίνει.
Είναι πάρα πολύ βασικό αυτό. Σε αυτό το συμπόσιο θέλαμε να δούμε έτσι ποια είσαι, να ανακαλύψουμε τις πτυχές της Ρένας, της δικής σου προσωπικής εμπειρίας από κάποια πράγματα. Είσαι, όπως είπαμε και στην αρχή, στιλίστρια, μουσικός, έκανες δημοσιογράφος μόδας, φωτογράφος μόδας, ασχολήθηκες με το τατουάζ, πάρα πολλά πράγματα. Και πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Σε ευχαριστούμε τόσο πολύ που μοιράστηκες την ιστορία σου μαζί μας, που έγινες έμπνευση για κάποιους από αυτούς που μας ακούν και μας βλέπουν, και πραγματικά σου ευχόμαστε κάθε επιτυχία στους στόχους σου και ναι, να βρίσκεις συνέχεια την ευτυχία σε ό,τι κάνεις. Ευχαριστώ και εγώ που με καλέσατε και εύχομαι να πάει πάρα πολύ καλά η εκπομπή σας και θα πάει, γιατί είναι θέματα που χρειάζεται να τα ακούνε οι γυναίκες και οι άντρες. Ήμασταν η Ζένια και η Κρίστη και αυτό ήταν το πρώτο Symposium Sessions Αφιλτράριστο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζω να το διασκεδάσατε και να το απολαύσατε όπως και εμείς. Και αν φυσικά πήρατε κάτι από όλη αυτή την κουβέντα και σας άρεσε, μοιραστείτε το με ένα φίλο σας, γιατί όχι, να το ποστάρετε και στα προφίλ σας στα social, για να εμπνέουμε και άλλο κόσμο μαζί παρέα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Μέχρι τότε να παραμένετε αυθεντικοί, σεξουαλικοί. Και γιατί όχι, να το φιλοσοφούμε και λίγο και να βρίσκουμε νόημα σε ό,τι κάνουμε στην καθημερινότητά μας.